Χρόνια τσιγκούνται μπροστά. Ήσουν εσύ εκεί. Ακόμα δεν φέρει. Δεν μας καινιό. Άλλο το Κορνόπουλο που είναι. Τίνια είχαμε. Το έχουν τα παιδιά. Κρίμα. Μια φορά δεν με είχε χαλιάσει μια διαπερίπτωση. Τώρα το θέλουν. Στον κύριο Δημήτρη. Ποτέ το έχουν παράπονο κανένα. Φτιάξτε και αυτό μετά, να φέρετε στο χαρτί, ο πατέρας μου φέρνει και τ' άλλο. Πάω πέρα να πάρω το σκύλο και να ταΐσω. Μην κάνεις ένα μήνα, θα ακούω μαγνάτι, να δούμε που είναι τα σκυλιά τα άλλα. Έφαγε η μάτι μας. Του Μπάμπη ένα τσίπουρο, πού είναι ο Μπαμπής? Δεν θέλει τσίπουρο. Μπάμπης μέσα είναι. Θα πάει ο Ηρακλής. Τι κάνεις, καλά ζητιά? Καλό είναι και αυτό. Πώς δεν είναι ρε. Όλα μεγάλα γρούνια ήτανε. Όλα μεγάλα ήσαν έκανα. Κοιτά ο κουτόβα και συντύπησε εδώ. Κάνε το μόνο εκεί μου ρε. Καλά στο κεφάλι του Μπαμπή. Ποιος ρε. Καλά στο κεφάλι του. Αυτό που σου τι φάει. Πάτε με πόσο το Ένα φυσική τουρξης. Πόσο το έξας. Και οι άλλοι για μαλάκες δεν έχεις τέσσερα. Λέω και εγώ καλά, εσύ το θέξεις άλλο Κοίτα καλύτερα. τι κεφάλι. Τώρα.